πάει δεξιότερα. Να μας δώσει τη γούνα αυτός ενίδα. Και τον άλλο, τον άγριο. Τον μελαχρινό. Λένε ότι ο Κούνδουρος υπήρξε ατίθασος, υπήρξε ασυμβίβαστος. Πρέπει να ομολογήσω ότι ήταν εύκολο να είμαι ασυμβίβαστος. Δεν χρειάστηκε να συμβιβαστώ, αλλά και όταν χρειάστηκε ήταν εύκολο να αποφύγω αυτή την παγίδα. Ήμουνα περήφανος γιατί ήταν η γενιά μου περήφανη και ήταν κληρονομημένο μες στο αίμα μου αυτή η περηφάνεια. Έστω και αν στοίχιζε καμιά φορά. Εμένα δεν μου στοίχιζε. Νικημένος βγήκα και από τα πείσματά μου και την περηφάνεια μου και τις εγωπαθίες μου και από τη φλερέσκιά μου. Από όλα βγήκα νικητής μέχρι τώρα. Θα πω ότι γεννήθηκα τον 20ο αιώνα για να δημιουργήσουμε και μια σύγχυση. Τα παιδικά μου χρόνια ήταν ανέμελα έως οδυνηρά. Δηλαδή, πατέρας πολιτικός, διωγμένος από τις δεξιές κυβερνήσεις, δημοκρατικός μέχρι φανατισμού, καταδικασμένος σε θάνατο το 1935 στο κίνημα, ήταν από τους αρχηγούς του κίνηματος, το κίνημα απέτυχε. Ο πατέρας μου δικηγόρος, ο παππούς μου δικηγόρος, ο παππούς μου δικηγόρος, όλοι οι δικηγόροι, εγώ δεν ήθελα. Τελικά, και μόλις πέθανε ο πατέρας μου, παράτησα την οικογενειακή παράδοση και πήγα σχολή καλών τεχνών, θέλησα να γίνω αγιογράφος, ζωγράφος ή κάτι τέτοιο. Τελικά δεν έγινε ούτε αυτό. Μέχρι το 1952, που τέλειωσε η θητεία μου, τη λέξη βρήκα να πω τώρα, η θητεία μου στο Μακρονήσι. Δεν θυμάμαι μια καλή μέρα στη ζωή μου που να μην ήταν μπολιασμένη από τον φόβο. Από το φόβο του Μεταξά, από το φόβο των Γερμανών. Στο Μακρονήσι πρώτο έμαθα τη δύναμη του λόγου. Εγώ είμαι της εικόνας άνθρωπος. Ήμουν του υλικού. Έχτιζα. Στο Μακρονήσι χτίζαμε ένα θέατρο, χτίζαμε σπίτια, χτίζαμε πεζούλια, χτίζαμε ό,τι μπορεί να φανταστεί άνθρωπος, γιατί πολύ πονηριά η ηγεσία είχε αντιληφθεί ότι μπορούσαμε και να ζούμε κάποιο μαρτύριο κουβαλώντας πέτρες και να είναι το μαρτύριό μας αποτελεσματικό. Προσπαθούσαμε να αποκτήσουμε μια φωνή μέσα στην πνιγυρή ατμόσφαιρα των νικητών. Νιώθαμε την ανάγκη κάτι να κάνουμε, κάτι να ψελίσουμε, γιατί να φωνάξουμε βέβαια απορρευόταν. Και στήσαμε ένα θέατρο. Από το θέατρο σιγά σιγά εξοικειώθηκα με τον λόγο του άλλου, με τον τρίτο λόγο, με το θέατρο, με τους αρχαίους συγγραφείς. Με ό,τι τέλος πάντων νομίζαμε τότε ότι ήταν το α και το ω του ελληνικού πολιτισμού μέσα στη μαυρίλα, την αφάνταστη μαυρίλα που σήμερα δεν μπορεί να την αντέξει άνθρωπος. Πώς να μεγαλώσει ένα παιδί όταν γύρω-γύρω είναι αίμα και μίσος, μίσος και αίμα. Λοιπόν, μεγάλωσα έτσι. Δεν εμίσησα. Ίσως δεν εμίσησα. Ίσως και λέω ψέματα. Πάντως μεγάλωσα μέσα στο μίσος. Προσπάθησα μέσα από την τέχνη να το ξεπεράσω. Το μίσος δεν είναι αρκετά γόνιμο για ένα παιδί το οποίο θέλει να γίνει κάτι άλλο. Θέλει να υπάρξει με έναν τρόπο δικό του. Δεν θέλει να υποταγεί στα σημάδια των καιρών. Δεν θέλει να πει ούτε ζήτω η πατρίδα, ούτε ζήτω η θρησκεία. Τα αρνήθηκα και την πατρίδα και τη θρησκεία. Τα πλήρωσα. Και ίσως τα πληρώνω ακόμα. Καλά έκανα, δεν μετανιώνω. Στα 1953 ξεκινάει την πρώτη του ταινία, «Τη Μαγική Πόλη». Τη μουσική έχει γράψει ο αγαπημένος του φίλος, ο Μάνος Χατζηδάκης, συνεργάτης και συμπαραστάτης του σε όλο το μελλοντικό του έργο. Η ταινία γυρίστηκε σε μια προσφυγική γειτονιά της Αθήνας, στο Δουργούτι. Κύριο πρόσωπο, ένα λαϊκό παιδί που προσπαθώντας να ξεπληρώσει τις δόσεις του φορτηγού του, εμπλέκεται με τον υπόκοσμο. Στο τέλος οι γείτονες, δίνοντας τα λιγοστά τους χρήματα, ξεπληρώνουν το φορτηγό, οι άνθρωποι του υποκόσμου συλλαμβάνονται και ο φορτηγατζής σμίγει με την κοπελίτσα που τον έχει ερωτευτεί. Μια ταινία εμπλεσμένη στη φτωχογειτονιά της Αθήνας, από την προσφυγιά, από τη στριμωξιά, από τη δυστυχία. Μια ταινία κατάθεση, να πούμε, στη φτώχεια, στην αγωνία και στην ανθρωπιά,
Γιατί αυτό μας έσωζε. Μας έσωζε να θέλουμε να ασχοληθούμε με πράγματα που το επίσημο κράτος τα είχε σπρώξει στη γωνιά. Ντροπή μας να του πάρουν το αυτοκίνητο. Ως μας θα δουλέψει και θα μας τα δώσει. Δύο χρόνια μετά, το 1956, γυρίζει το Δράκο, μια ταινία αλληγορία της ελληνικής κοινωνίας που μετά τα τραύματα της κατοχής και του εμφύλιου αναζητά τη σωτηρία της στο πρόσωπο κάποιου μεγάλου ηγέτη. Ο Δράκος ήταν μια φοβερή στιγμή της ζωής μας. Φοβερή τελείως. Ήταν μια υπέρβαση των πάντων. Από το σενάριο, από την ιδέα, από εκεί πέρα το σενάριο, από εκεί πέρα ο φοβερός Ηλιόπουλος. Και έτυχε της υπέροχης αποδοκιμασίας όλου του κόσμου. Ο Δράκος επί 10 χρόνια γιουχαίστηκε, δεν παίχτηκε, θαύτηκε σε κάτι εργαστήρια μέσα. Χρειάστηκαν 10 χρόνια ώστε ο Δράκος να σπάσει τη μύτη δειλά-δειλά και να γίνει αυτό που έγινε. Ότιμη τύχη! Αυτό η καταραμένη! Με το καημό! Στους Παράνομους, μία ταινία που γυρίζεται το 1958, τρεις άνδρες φυγόδικοι ενώνονται στην κοινή τους προσπάθεια να περάσουν την απέναντι όχθη με καΐκι. Στο τέλος δεν τα καταφέρνει κανένας και το όνειρο της ελευθερίας αποδεικνύεται ουτοπικό. Για πού πηγαίνετε εσείς? Σας κατάλαβα καλά από μου. Με γνωρίσατε? Ναι, εγώ είμαι βρεούχος μας. Η ταινία θαύτηκε 52 χρόνια. Ήμουν πιτσιρικάς και είμαι τώρα με το μισό πόδι στον τάφο, μισό είπε, και οι Παράνομοι είχαν εξαφανιστεί. Τους ανακάλυψε στα στούντιο μέσα μερικά παιδιά, καλά παιδιά, ο Θεός να τα έχει καλά, το ξετρύπωσαν, το μοντάραν, το βρήκαν, το κάναν, το δείξαν και ξαφνικά, μια ταινία. Το ποτάμι βασίζεται στο ομώνυμο διήγημα του Αντώνη Σαμαράκη. Ένας φαντάρος στα σύνορα αρνείται να πυροβολήσει τον άλλο φαντάρο στην απέναντι όχθη. Κάποια στιγμή που ο ένας διστάζει, ο άλλος τελικά σηκώνει το όπλο και τον σκοτώνει. Οι Αφροδίτες είναι το γέννημα μιας αμηχανίας, μιας πολιτικής αμηχανίας. Η Ελλάδα είχε κάνει η πολιτική Ελλάδα είχε κάνει μια καμπύλη προς τα κάτω. Και τότε μέσα στα μηχανία, τι κάνουμε, ψάχνουν αυτό το ειδήλιο του Λόγκου, γραμμένο πριν 2.500 χρόνια, με ένα τρυφερό. Λέω, η γέννηση του ανθρώπου. Ας γυρίσουμε λοιπόν στις ρίζες. Και έκανα αυτό το ποίημα. Τώρα συνέπεσε και την εποχή των χίπηδων, τότε η αθότητα ήταν σύνθημα. Είναι μπρος αδέρφια, όχι πόλεμος, έρωτα. Λοιπόν, τότε γυρίστηκε και αυτή η ταινία σχεδόν συμπτωματικά. Και αυτή η σύμπτωση ήταν ευλογημένη για μένα και για τον ελληνικό κινηματογράφο. Rumlar! Korkmayın! Korkmayın Rumlar! Korkmayın! Είχα ένα φίλο Μικρασιάτη. Πέραγε όλη τη ζωή καλλιεργώντας τη μνήμη για τις χαμένες πατρίδες. Με είχε κάνει και εμένα Μικρασιάτη. Είχα μπει μέσα στη δικιά του οδύνη. Έγραφε, δημιουργούσε, έσκαβε μέσα στην Φρίκη του 1922. Αυτός με έσπρωξε και έκανε ταινία.
Τον τίτλο του έδωσα εγώ. Ο τίτλος ήταν τώρα του Μπάιρον, ένας Άγγλος λόγιος. Ήταν τα 200 χρόνια, τα 200 χρόνια από το θάνατο του Μπάιρον. Γιορτάστηκε σε όλη την Ευρώπη το γεγονός. Λέει η Ελλάδα δεν θα κάνει τίποτα. Κάνω τον Μπάιρον, βάζω και την μπαλάντα ενός ποιητή, ενός καταραμένου, γιατί αυτός ήταν ο Μπάιρον στον τόπο του, ήταν ο καταραμένος ποιητής. Αγάπησε την Ελλάδα, ήταν άρρωστος, ήξερε πως θα πέθανε. Ο Μπάιρον ήρθε εδώ να πεθάνει, ήξερε ότι θα πεθάνει. Πήγε να τελειώσει ένδοξα μια ζωή η οποία έχει αρχίσει να μην τον κολακεύει. Είχε αρχίσει να γίνεται εχθρική η ζωή του. Πέθανε ένδοξα. Ξέρεις ότι όταν θαύτηκε, σίδεραν το σώμα του μέσα σε ρακί μάλιστα, σε ένα βαρέλι με ρακί, το στείλανε στο Λονδίνο να τον θάψουνε. I wonder, am I a stranger here? Είμαι άραγε ξένος εδώ? Of course not. Όχι. Could it be that I was a Greek once? Ή μήπως ήμουνα κάποτε Έλληνας? Who knows? Ποιος ξέρει? Στον κινηματογράφο εγώ ελάτρεψα το σώμα των ηθοποιών, το πρόσωπο των ηθοποιών κυρίως. Δηλαδή έχω πει και ξαναπεί ότι το πρόσωπο του ηθοποιού είναι ένα ολόκληρο τοπίο, αρκεί να γίνει σωστή διαχείριση αυτού του προσώπου. Και όπως ο κινηματογράφος έχει φακούς, δεν είναι θέατρο να το βλέπεις από 20 μέτρα, το πλησίασμα μπορεί να καταγράψει την τελευταία λεπτομέρεια της έκθεσης. Γιατί εγώ καταγγελθήκα ότι στον κινηματογράφο μου δίνει πάρα πολύ σημασία στο εικαστικό μέρος. Ότι μπορεί ο κινηματογράφος αυτός να υστερεί σε σενάριο ή να υστερεί σε λόγο ή να υστερεί δεν ξέρω τι, αλλά είναι άψογη η κινηματογράφηση του χώρου και του ανθρώπου μέσα στο χώρο. Αυτά λοιπόν πράγματι είναι στοιχεία του τρόπου μου. Μη βιάζεστε. Σας παρακαλώ, μη βιάζεστε. Θα σπάσετε την πόρτα. Άλλη μια φορά. Σας παρακαλώ κύριε, μη βιάζεστε. Θα σπάσετε την πόρτα. Εντάξει, στο πες. Δεν γεύτηκα ποτέ τη χαρά του πλήθους μέσα στις αίθουσες που με παίζανε. Υπήρξα, χωρίς να το θέλω, ο κινηματογραφιστής των μικρών αιθουσών, του λίγου κόσμου. Παρά το γεγονός ότι ο ίδιος μας εξομολογείται ότι είναι ο σκηνοθέτης των μικρών αιθουσών, ο Νίκος Κούντρος παραμένει ένας από τους σημαντικότερους σκηνοθέτες της χώρας μας. Από την πρώτη του ταινία ακόμα, κατάφερε να ταράξει τα λιμνάζοντα ύδατα της κινηματογραφίας μας, να στρέψει το φακό του στην ιστορία και τα πάθη της φυλής μας, στον λαϊκό άνθρωπο, στις αγωνίες και στα όνειρά του. Εντάξει. Και βέβαια οι ταινίες του συνοδεύτηκαν από ένα πλήθος βραβείων και έκαναν γνωστό τον κινηματογράφο μας στο εξωτερικό, γιατί ο δημιουργός τους με τρόπο μοναδικό κατέγραψε την ελληνική πραγματικότητα και τα προβλήματά της. Γιατί είχα και μία, αν θέλεις, λάθος, περήφανη άποψη ότι δεν θέλω να διασκεδάζω ανθρώπους. Μου είναι λάθος. Δεν θα γίνω εγώ ο Καραγκιόζης των Ελλήνων. Και έτσι όλος ο χώρος, όλη η έγνοια περιορίστηκε αυτό. Σε ένα ψάξιμο στην ιστορία των τελευταίων 100 χρόνων.